Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο του Mad Science Review για το 2024 και ελπίζω να μην είναι το τελευταίο για φέτος. Εύχομαι η χρονιά να σας πήγε καλά μέχρι στιγμής, αν και με τα κουλά που είδαμε ήδη από τους πρώτους 2 μήνες του 2024, με μαζικά κύματα ρητορικής του 1950 για την LGBTQ+ κοινότητα και χριστιανούς να ζουν κυριολεκτικά στις σπηλιές, καθαρίζοντας τον Δήμο τους από απόσταση με θετικές σκέψεις, αμφιβάλλω για την συναισθηματική σταθερότητα του μέσου πολίτη. Θα ήθελα ειλικρινά να σας πω ότι θα βοηθήσω στο να κάνετε ένα διάλειμμα από την παράνοια, αλλά νομίζω πως ξέρουμε όλοι μας ότι θα έλεγα ψέματα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, όπως πάντα, ας δούμε μερικές εισαγωγικές ανακοινώσεις. Αρχικά θέλω να κάνω αναφορά σε ένα πολύ ωραίο επιστημονικό podcast που ανακάλυψα πρόσφατα. Πρόκειται για το Science Me του Πάνου Σαπουτζή, μεταδιδακτορικού συνεργάτη στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, όπου ασχολείται ερευνητικά με την μελέτη ανώτερων περιοχών του εγκεφάλου και πώς αυτές αναπαριστούν γνωσιακές λειτουργίες όπως η προσοχή και η βραχυπρόθεσμη μνήμη. Ξέρετε, τα απλά ερωτήματα της καθημερινότητας. Πέρα από την πλάκα, τόσο το ερευνητικό πεδίο του κύριου Σαπουτζή, όσο και το περιεχόμενο του podcast του είναι τρομερά ενδιαφέροντα και προσωπικά απόλαυσα περισσότερο το επεισόδιο που είχε καλεσμένο τον αγαπητό Γιώργο Παπά, το οποίο θα σας πρότεινα να παρακολουθήσετε οπωσδήποτε. Πρόκειται για μια πολύ ωραία προσπάθεια επικοινωνίας της επιστήμης και για όποιον απολαμβάνει τα podcast είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να περάσετε την ώρα σας δημιουργικά. Η άλλη ανακοίνωση αφορά τη σελίδα του καναλιού, την οποία προσπαθώ να κρατάω ενεργή με νέα άρθρα, αλλά δυστυχώς μεταξύ όλων των υπολείπων υποχρεώσεων ο χρόνος είναι υπερβολικά περιορισμένος για να προλάβω να διαβάζω και να γράφω συνεχώς. Επομένως, σκέφτηκα να κάνω ένα κάλεσμα για όποιον ενδιαφέρεται να αρθρογραφήσει στη σελίδα σε εθελοντική βάση για θέματα επιστημονικής επικαιρότητας και έχω βρει ήδη άτομο το οποίο θα αναλάβει τον συντονισμό των αρθρογράφων και την αρχισυνταξία, εφόσον φυσικά βρεθούν τα άτομα που θέλουν να συμμετάσχουν. Τώρα, περιττώ να πω πως δεν υπάρχει περιορισμό σε συγκεκριμένο πεδίο, ούτε φυσικά αυστηρό πρόγραμμα. Επομένως, για όσους ενδιαφέρονται, μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα στο email που θα έχω στην περιγραφή του βίντεο. Αυτά όμως για τα εισαγωγικά, τώρα ποτά, πατατάκια και πάμε στα μαργαριτάρια μας. Η πρώτη ψευδοεπιστημονική παπάντζα που θα δούμε κυκλοφορεί με διαφορετικές εκδόσεις από την αρχή της κυκλοφορίας των εμβολίων της COVID-19. Αυτή είναι και μια ιδιαίτερα βασική πτυχή της ψευδοεπιστημονικής παραπληροφόρησης. Πάρα πολλοί από τους ψευδείς ισχυρισμούς που συναντούμε ανακυκλώνονται με ορισμένες μικρές παραλλαγές ανά τα χρόνια. Στην προκειμένη περίπτωση θα δούμε τον ισχυρισμό ότι τα εμβόλια της COVID-19 περιέχουν οξύδιο του γραφενίου. Τι μας λέει λοιπόν ένα από τα αριστουργήματα της εγχώριας δημοσιογραφίας? Τα χημικά τους όπλα παραδέχονται και με έγγραφα ότι περιέχουν οξύδιο του γραφενίου. Έτσι απλά και οι Έλληνες που δέχτηκαν να τρυπηθούν τα δέχονται όλα αυτά που αποκαλύπτονται χωρίς αντιδράσεις. Πεθαίνουν νωρίτερα, αρρωσταίνουν, έχουν παρενέργειες και άκρα του τάφου σιωπή. Εδώ θα κάνουμε κάτι που θα οδηγούσε τον υποτυπώδη εγκέφαλο του αρθογράφου σε έκρηξη μεγατόνων. Θα ψάξουμε να βρούμε τι λέει ακριβώς η αναφορά της Pfizer. Πρωτοποριακό και ρυψοκίνδυνο, το δέχομαι, αλλά ας το ζήσουμε στα άκρα. Η αναφορά λοιπόν με τίτλο Structural and Biophysical Characterization of SARS-CoV-2 Spike Glycoprotein as a Vaccine Antigen, η οποία δημοσιεύτηκε στα τέλη Δεκεμβρίου του 2020, εξετάζει τις εργαστηριακές τεχνικές που χρησιμοποιήθηκαν από την Pfizer για να καταλάβουν τη δομή και την ικανότητα πρόσδεσης της πρωτεΐνης ακίδας του SARS-CoV-2 που παράγεται από τις οδηγίες των εμβολίων mRNA. Αν δεν θυμάστε από τα προηγούμενα επεισόδια, είχαμε πει ότι η εκδοχή της πρωτεΐνης ακίδας που παράγεται από τις οδηγίες των εμβολίων είναι ελαφρώς διαφορετική από τη φυσική πρωτεΐνη, επομένως ήταν σημαντικό η εταιρεία να εξακριβώσει ότι η εν λόγω εκδοχή είναι κατάλληλη για να κινητοποιήσει το νοσοποιητικό μας σύστημα και να επάγει ανοσία. Τώρα, μία από τις τεχνικές που χρησιμοποιήθηκαν από την Pfizer για αυτές τις εξετάσεις ήταν η κρυογονική ηλεκτρονική μικροσκοπία. Με αυτή την εξειδικευμένη μορφή μικροσκοπίας μπορούμε να δούμε υπερβολικά μικρές δομές, όπως πρωτεΐνες και ιούς, με πολύ μεγάλη ανάλυση και για να το πετύχουμε αυτό, παγώνουμε με μεγάλη ταχύτητα το δείγμα μας, ώστε να κολλήσει στο φυσικό του σχήμα και στη συνέχεια ένα ηλεκτρονικό μικροσκόπιο παίρνει εικόνες από διαφορετικές γωνίες, οι οποίες συνδυάζονται για να δημιουργήσουν ένα λεπτομερές τρισδιάστατο μοντέλο της εκάστοτε δομής. Με αυτή τη μέθοδο μπορούμε να πάρουμε χρήσιμες πληροφορίες για τη δομή σύνθετων βιολογικών μορίων, κάτι που μας λέει μεταξύ άλλων πώς αλληλεπιδρούν με άλλα μόρια ή με υποδοχή κυτάρων. Αυτό ακριβώς έγινε και σε αυτή την αναφορά. Το δείγμα ήταν η πρωτεϊνή ακίδα την οποία πάγωσαν για να δουν τη δομή της στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και να τη συγκρίνουν με τη φυσική. Πού κολλάει όμως το οξύδιο του γραφενίου? Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε ακριβώς να πιάσουμε την πρωτεΐνη και να την τοποθετήσουμε στη γωνία που θέλουμε για να μπορεί το μικροσκόπιο να πάρει τις σωστές εικόνες. Αυτή η σταθεροποίηση στο κατάλληλο σημείο γίνεται φτιάχνοντας μια μοριακή θήκη πάνω στην οποία τοποθετείται το δείγμα. Αυτή η θήκη μπορεί να αποτελείται από διαφορετικές ουσίες, μία εκ των οποίων είναι και το οξύδιο του γραφενίου. Επομένως, το οξύδιο του γραφενίου στο εν λόγω έγγραφο της Pfizer δεν αναφέρεται ως συστατικό του εμβολίου, ούτε καν ως ουσία που χρησιμοποιείται στη διαδικασία παραγωγής. Αναφέρεται απλά ως μια ουσία που χρησιμοποιήθηκε για μια εργαστηριακή διαδικασία ανάλυσης της πρωτεΐνης που παράγεται από τα εμβόλια.
Αυτή η ουσία δεν υπάρχει μέσα σε κανένα εμβόλιο και αυτό μπορούμε να το εξακριβώσουμε πολύ εύκολα, μιας και η λίστα με τα συστατικά είναι ελεύθερα προσβάσιμη. Και για να γλιτώσουμε τις αηδίες του τύπου ναι, αλλά μπορεί η Pfizer να τα κρύβει, να πούμε ότι κανένας εχέφρον άνθρωπος δεν θα έπαιρνε απλά τον λόγο της εκάστοτε εταιρείας για τη σύσταση των σκευασμάτων της. Οι αρμόδιοι υγειονομικοί φορείς στην Ευρώπη εξέτασαν ενδελεχώς τόσο τη σύσταση όσο και τα στοιχεία ασφαλείας που έδωσαν οι εταιρείες παραγωγής των εμβολίων και αυτά τα στοιχεία της σύστασης είναι διαθέσιμα μεταξύ άλλων και από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Επίσης, αν υπήρχε οξύδιο του γραφενίου μέσα στα εμβόλια και προκαλούσε σχετικά προβλήματα υγείας, μετά από τη χορήγηση τόσων δόσεων εμβολίων θα το έδειχναν τα στοιχεία φαρμακοεπαγρύπνησης. Δυστυχώς, βέβαια, οι κόμβοι αντιεμβολιαστικής παραπληροφόρησης ενισχύονται μέχρι σήμερα και όσο περνάει ο καιρός, η αρνητική στάση απέναντι στον εμβολιασμό εντείνεται για πολλούς ανθρώπους. Όπως έχουμε πει πολλές φορές, υπάρχει ένα μέρος του πληθυσμού το οποίο δεν πρόκειται να αλλάξει άποψη όσο στοιχεία και αν δώσουμε, όσο απλά και αν παρουσιάσουμε την κατάσταση. Ελπίζω λοιπόν να υπάρχουν άτομα στο κοινό, πέρα φυσικά από όσους αποδέχονται ήδη τα στοιχεία του εμβολιασμού, τα οποία δεν είναι φανατικά ενάντια, αλλά είναι πρόθυμα να ακούσουν και να αλλάξουν τη θέση τους. Τα εμβόλια για την COVID-19 που κυκλοφορούν έχουν περάσει πολλά κόσκινα και πλέον έχουμε δεδομένα από δισεκατομμύρια χορηγούμενες δόσεις. Οι πιο συχνές παρενέργειες είναι ο πόνος, το κοκκίνισμα στο σημείο της ένεσης και η κούραση. Οι πιο σοβαρές παρενέργειες, όπως η μυοκαρδίτιδα και η περικαρδίτιδα, είναι σπάνιες, ενώ ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις η συντριπτική πλειοψηφία της περνάει ήπια και αντιμετωπίζονται με συμβατική αγωγή. Συγκριτικά, οι κίνδυνοι από επιπλοκές της COVID-19 είναι πολύ πιο συχνοί. Υπάρχει λόγος που λέμε ότι το ισοζύγιο ρίσκου-οφέλους γέρνει προς τον εμβολιασμό. Ο κίνδυνος να πάθει ζημιά από το εμβόλιο είναι απειροελάχιστος, ενώ ο κίνδυνος ζημιάς από την νόσο είναι πραγματικός και μπορεί να οδηγήσει σε μακροχρόνια προβλήματα. Η long COVID δεν είναι αστικός μύθος. Και στην τελική, αν πάθετε κάτι από το εμβόλιο, πλέον υπάρχει και θεραπεία. Κάτι τέτοιες περιπτώσεις μου θυμίζουν ότι πρέπει να κάνω σοβαρή προσπάθεια για να αποφύγω τον αλκοολισμό. Από το 2022 κυκλοφορεί αυτή η παρανοϊκή και επικίνδυνη απάτη. Και μαντέψτε, μέχρι σήμερα κυκλοφορεί ακόμα, παρά τις καταγγελίες. Ο Ιωάννης Δεμερτζής, λοιπόν, ο διαχειριστής της πλήρως αξιόπιστης σελίδας σφαγή.gr, όχι πείτε μου ότι αυτό το όνομα από μόνο του δεν σας εμπνέει εμπιστοσύνη, σε συνεργασία με έναν ακόμα τσαρλατάνο που κακοποιεί τον όρο Δόκτορ, τον νεόφυτο νεοφύτου, προωθούν ένα σκεύασμα που ονομάζεται MMS ή Miracle Mineral Solution, ως αντίδοτο για τις τοξικές παρενέργειες των εμβολίων της COVID-19. Και ως πανάκια για κάθε νόσο φυσικά, αν δούμε τη λίστα με όλες τις ασθένειες που υποτίθεται ότι γιατρεύει, τι είναι λοιπόν το MMS, σας ακούω να ρωτάτε με αγωνία και αγνό επιστημονικό ενδιαφέρον. Είναι καθαριστικό υφασμάτων και υδροχλωρικό οξύ. Όχι, δεν κάνω πλάκα, αυτό προωθούν ως αντίδοτο για την COVID-19. Σύμφωνα με τον ίδιο τον καταξιωμένο επιστήμονα Δόκτορ Νεοφύτου, το MMS για να παραχθεί χρειάζεται να αναμειχθούν σε ίδια ποσότητα δύο συστατικά. Το πρώτο είναι ο χλωρίτης νατρίου, 25%, και το δεύτερο συστατικό είναι το υδροχλωρικό οξύ, 5%. Αναμειγνύοντας αυτά τα δύο συστατικά για 3 έως 5 λεπτά, έχουμε φτιάξει το δικό μας θαυματουργό ορυκτό διάλειμμα, το οποίο έχει τη δυνατότητα να θεραπεύσει, σύμφωνα με τη συμβολή των ειδικών πρωτοκόλων χρήσης δοσολογίας, ένα μεγάλο εύρος ασθενειών όπως καρκίνο, διαβήτη, υπατήτιδα Α, Β και Σ, νόσο του Lyme, MRSA, σκλήρυνση καταπλάκας, Parkinson, Alzheimer, HIV/AIDS, ελονοσία, αυτισμό, λοιμώξεις κάθε είδους, αρθρίτιδα, γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, νεφρική ή υπατική νόσο, πόνους, αλλεργίες, λοιμώξεις του ουροπιτικού συστήματος, πεπτικά προβλήματα, υψηλή αρτηριακή πίεση, παχυσαρκία, παράσιτα, όγκους και κίστης, προβλήματα παραρρηνίων κόλπων, οφθαλμολογικές παθήσεις, λοιμώξεις αυτιών, δερματικά προβλήματα, οδοντιατρικά θέματα, προβλήματα με τον προστάτη, στιτική δυσλειτουργία και πολλά άλλα. Το ξέρω ότι είστε ήδη έτοιμοι να παραγγείλετε, είναι προφανώς επαναστατικό το προϊόν, αλλά κρατηθείτε για λίγα λεπτά. Αρχικά, ο Δόκτορ μάλλον δεν έκανε χημεία στο σχολείο ή σε όποια σχολή εναλλακτικής ιατρικής πλήρωσε για να πάρει πτυχίο, πέραν του ότι ο χλωρίτης νατρίου και το υδροχλωρικό οξύ σε αυτές τις περιεκτικότητες είναι επικίνδυνα, αν τα αναμίξεις κιόλας για να καταναλώσεις το αποτέλεσμα της αντίδρασης, κέρδισες πρώτο βραβείο παρηγοριάς δαρβινικής φυσικής επιλογής. Η αντίδραση Dr. Zhivago παράγει διοξίδιο του χλωρίου, το οποίο χρησιμοποιείται για αποστήρωση ιατρικού εξοπλισμού. Σε ξεχωριστό βίντεο, οι ίδιοι φωστήρες δίνουν και πρωτόκολλο χρήσης. 5 σταγόνες από το διάλειμμα επί 6 φορές την ημέρα για 2 εβδομάδες. Πέραν των προβλημάτων που μπορεί να προκαλέσει μόνο το προϊόν της αντίδρασης, ποιος σου λέει ότι ο μέσος καταναλωτής θα χειριστεί σωστά αυτά τα χημικά, η αντίδραση θα γίνει κανονικά και δεν θα σου μείνουν ποσότητες υδροχλωρίου και χλωρίτη του νατρίου στο τελικό προϊόν λόγω ατελούς αντίδρασης, οι οποίες είναι ακόμα πιο επικίνδυνες, κάνοντας την όλη σούπα εισιτήριο για τη Βαλχάλα.
Φυσικά αυτό το σκεύασμα δεν είναι εγχώριο προϊόν, ξεκίνησε να το προωθεί ο Jim Humble το 2006 με το μοναδικό βιβλίο The Miracle Mineral Solution of the 21st Century, στο οποίο αναφέρθηκε πρώτη φορά και το όνομα MMS που, σύμφωνα με τον Hubble, θεράπευε το AIDS, την ελονοσία, τον καρκίνο, ξέρετε, τις απλές νόσους που αναφέραμε και πριν. Λίγα χρόνια μετά προέκυψαν και οι πρώτες περιπτώσεις νοσηλείας και θανάτου από το MMS, με χαρακτηριστικά παραδείγματα, έναν Καναδό ο οποίος βρέθηκε στο νοσοκομείο με σοβαρές επιπλοκές από το σκεύασμα το 2008 και μια Μεξικανή γυναίκα που πέθανε 12 ώρες μετά από την κατανάλωση το 2009. Το MMS χαίρει προφανώς παγκόσμιας αναγνώρισης και έχουμε ανακοινώσεις από τον FDA το 2010 και το 2020, από την Υπηρεσία Διατροφικών Προτύπων του Ηνωμένου Βασιλείου το 2010, τον Υγειονομικό Φορέα Health Canada το 2012 και τη Διεθνή Ομοσπονδία Εθνικών Συλλόγων Ερυθρού Σταυρού και Ερυθράς Ημισελήνη το 2013 να δηλώνουν σε σχετικές ανακοινώσεις ότι το MMS είναι πρακτικά χλωρίνη και μπορεί να προκαλέσει μεταξύ άλλων αιμόλυση, εντερικά προβλήματα και αναπνευστική ανεπάρκεια, ενώ δεν υπάρχει οποιαδήποτε τεκμηρίωση μέσα από επιστημονική μελέτη ή κλινική δοκιμή για την αποτελεσματικότητά του σε πειραματόζωα ή σε ανθρώπους. Σχετική ανακοίνωση έβγαλε και ο ΕΟΦ το 2022 για να προειδοποιήσει τους καταναλωτές να μην πιούν αυτό το δηλητήριο. Αλλά γιατί να απασχολήσουν αυτές οι λεπτομέρειες τους κυρίους νεοφύτου και δεμερτζή, αυτοί προφανώς έχουν πρόσβαση σε μυστικές μελέτες που δείχνουν ότι η πανάκια έχει όνομα και λέγεται χλωρίνη. Συγγνώμη, MMS. Το θαυματουργό διάλειμμα που πουλάτε, κύριοι, και χρησιμοποιώ καταχρηστικά τον όρο, είναι σούπα επικίνδυνων χημικών ενώσεων που χρησιμοποιούνται κατά βάση για απολύμανση και εργαστηριακή δουλειά. Και το δίνετε σε πολίτες για να το πιούν. Αυτό το επίπεδο ηλιθιότητας είναι εγκληματικό και το γεγονός ότι και οι δύο σελίδες που προωθούν αυτό το δηλητήριο είναι ακόμα ενεργές και έχουν και στημένο σύστημα πώλησης είναι εξωπραγματικό. Έχει γίνει ξανά καταγγελία για αυτό το προϊόν, τόσο στο εξωτερικό όσο και στην Ελλάδα, αλλά από ό,τι φαίνεται οι αρμόδιες αρχές κοιμούνται όρθιες. Μάλλον πρέπει να έχουμε κόσμο στο νοσοκομείο ή στο νεκροτομείο για να κλείσουν αυτές τις σελίδες. Ενώ έχει γίνει ξανά καταγγελία λοιπόν για το θέμα, είπα να κάνω μια υπενθύμηση. Το θέμα έχει βγει και ως άρθρο στο Fact Review με περισσότερα στοιχεία για τις επιχειρήσεις που πουλάνε το MMS στην Ελλάδα και όλα τα στοιχεία θα σταλούν στην αστυνομία για να είναι ενήμεροι ότι αυτοί οι άνθρωποι συνεχίζουν ακόμα και σήμερα να πουλάνε αυτό το σκεύασμα. Άντε να δούμε πόσο καιρό ακόμα θα μπορούν να πλασάρουν χλωρίνη ως πανάκια για όλες τις νόσους. Θα με στείλουν αδιάβαστο, με βλέπω και μένω να πίνω χλωρίνη για να ηρεμήσω και να πάμε παρακάτω. Ωραία. Και αφού πήραμε μερικές ανάσες, προχωράμε παρακάτω. Τελικά, ορισμένα θέματα παραπληροφόρησης μόνο λίγο καιρό ξαποσταίνουν και ξανά προς τη δόξα τραβούν, οπότε για να δούμε τι μας λέει αυτό το ιδιαίτερα ενημερωτικό άρθρο. 5G και παιδιά. Ετοιμαστείτε να πάθετε σοκ αν ισχύουν όσα ανακάλυψαν στη ΣΥΠΑ. Νέα έρευνα από ομοτήμους διαπίστωσε ότι τα παιδιά που πλησιάζουν πολύ τους ασύρματους πύργους 5G αναπτύσσουν σοβαρά προβλήματα υγείας όπως χρόνιους πονοκεφάλους, πόνους στο στομάχι και δυσκολία στον ύπνο, αναφέρουν εναλλακτικά ΜΜΕ στη ΣΥΠΑ. 3 παιδιά και οι γονείς τους φαίνεται να αντιμετώπισαν αυτά και άλλα συμπτώματα μετά από διακοπές σε ένα εξοχικό σπίτι που βρίσκεται μόλις 125 μέτρα μακριά από έναν πύργο κινητής τηλεφωνίας με πολλές κεραίες 5G, το οποίο εξαπλώνεται και στην Ελλάδα. Και να πεις ότι δεν τους είχε προειδοποιήσει κανείς για τη μίξη ψυχεδελικών. Μάλιστα. Οι κεραίες 5G λοιπόν προκαλούν χρόνιους πονοκεφάλους, κόψιμο και δυσκολία στον ύπνο. Εντάξει, ας προσπεράσω λοιπόν την παρόρμηση να καρφώσω το smartphone στο μάτι μου και ας δούμε γιατί αυτά που αναφέρει ο αρθρογράφος είναι ανυπόστατες ανοησίες. Αρχικά, η μελέτη στην οποία αναφέρεται δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Annals of Clinical and Medical Case Reports στις 2 Δεκεμβρίου 2023. Ένα από τα πράγματα που κάνουμε πάντα όταν πέφτουμε σε ένα περιοδικό που δεν ξέρουμε είναι να δούμε αν αυτό το περιοδικό βρίσκεται στη λίστα Predatory Journals. Τι είναι αυτό, σας ακούω να φωνάζετε με νεύρα στην οθόνη και ηρεμήστε, θα σας απαντήσω. Predatory λέγονται τα περιοδικά που είναι απλά αρπαχτές, δηλαδή δεν ελέγχουν απολύτως τίποτα στη μελέτη, αρκεί να στείλετε το αρχείο, να πληρώσετε και θα δημοσιευθεί. Υπάρχουν ορισμένες λίστες, οι οποίες ανανεώνονται σχετικά συχνά και κρατάνε αρχείο με περιοδικά και εκδοτικούς οίκους επιστημονικών περιοδικών, οι οποίοι έχουν εξεταστεί και έχουν χαρακτηριστεί ως predatory. Φανταστείτε λοιπόν το σοκ μου όταν συνειδητοποίησα ότι και το περιοδικό που δημοσίευσε την εν λόγω μελέτη ήταν στη λίστα. Τώρα, ενώ αυτό δεν είναι από μόνο του κατά βάση αρκετό για να πούμε ότι η μελέτη είναι για τα σκουπίδια, είναι ένα τεράστιο red flag. Αλλά το σωστό είναι να δούμε και την ίδια τη μελέτη. Τι στοιχεία παρουσιάζει, πού τα στηρίζει και αν αυτά μαζί με τα συμπεράσματά της συμφωνούν με τη σχετική επιστημονική συνένεση για το εκάστοτε ζήτημα. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τη μελέτη. Η μελέτη λοιπόν είναι πρακτικά εξέταση μιας περίπτωσης οικογένειας με 3 παιδιά, η οποία νοίκιαζε ένα σπίτι στην εξοχή κάθε καλοκαίρι με κεραίες τηλεπικοινωνιών 125 μέτρα μακριά. Σύμφωνα με τη μελέτη, η οικογένεια έμενε στο ίδιο σπίτι το 2021 και το 2022, αλλά το 2023 εγκαταστάθηκαν στο ίδιο σημείο 3 κεραίες 5G και έκτοτε ξεκίνησαν τα προβλήματα υγείας. Ξεκινάμε λοιπόν με το δεδομένο ότι πρόκειται για case study, μελέτη περίπτωσης δηλαδή, όχι κάποια μελέτη που εξετάζει μεγάλα δείγματα ανθρώπων με προβλήματα υγείας που μένουν κοντά σε κεραίες αυτού του τύπου και εξέταση
εξέταση του πιθανού συσχετισμού, είναι απλά εξέταση μιας οικογένειας. Πώς λοιπόν έγινε η αποτίμηση των προβλημάτων υγείας? Εξετάσεις? Όχι, έγινε με ερωτηματολόγιο στο οποίο η οικογένεια κατέγραψε τα συμπτώματά της. Και για να μην νομίζετε ότι κρύβω κάτι, δεν είναι ότι συμπλήρωσαν το ερωτηματολόγιο και μετά έγιναν εξετάσεις. Όλη η μελέτη βασίζεται στο ερωτηματολόγιο που δόθηκε στην οικογένεια και σε μετρήσεις ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας που έκαναν στο σπίτι. That's it. Και με αυτά τα στιβαρά δεδομένα, οι συγγραφείς μας δίνουν αυτό το μοναδικό συμπέρασμα. Αυτή η μελέτη έδειξε ότι μια ολόκληρη οικογένεια που αποτελείται από 2 ενήλικες και 3 μικρά παιδιά ανέπτυξε συμπτώματα συνδρόμου μικροκυμάτων σύντομα μετά την άφηξή του σε θερινό οίκημα που βρίσκεται 125 μέτρα από 3 κεραίες 5G. Τα συμπτώματα εξαφανίστηκαν όταν η οικογένεια επέστρεψε στο σπίτι της, στο οποίο υπάρχει πολύ χαμηλότερη ακτινοβολία ραδιοκυμάτων. Η μελέτη επιβεβαιώνει αποτελέσματα από προηγούμενες μελέτες περιπτώσεων, δείχνοντας ότι οι βάσεις 5G μπορούν να οδηγήσουν στην ανάπτυξη συνδρόμου μικροκυμάτων σε υγιείς ανθρώπους σε μικρό χρονικό διάστημα. Θα προσπεράσω το γεγονός ότι η μελέτη έβγαλε συμπέρασμα για την αιτιώδη σχέση μεταξύ συμπτωμάτων τα οποία δηλώθηκαν σε ερωτηματολόγιο, χωρίς να γίνει καμία εξέταση οποιοδήποτε τύπου για επιβεβαίωση επίδραση στην υγεία των μελών της οικογένειας. Θα προσπεράσω επίσης το γεγονός ότι δεν έγινε στάθμιση κανενός παράγοντα, προσπάθεια εφαρμογής πρωτοκόλλου τυφλής δοκιμής για να εξακριβωθεί αν το πρόβλημα ήταν ψυχολογικό και φυσικά ότι βγήκε συμπέρασμα για ένα τέτοιο φαινόμενο από μελέτη περίπτωσης. Θα δείξω υπομονή λοιπόν και θα προσπεράσουμε όλα αυτά τα red flags. Εκεί όμως που δεν θα δείξω υπομονή είναι με την καταραμένη καραμέλα του συνδρόμου μικροκυμάτων. Αυτή τη σιχαμένη μάστιγα που την τρώμε στα μούτρα από το 2015, γνωστή και ως σύνδρομο υπερευαισθησίας στην ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Αυτή την ανοησία λοιπόν, την οποία είχαμε αναλύσει και σε ένα από τα πρώτα Mad Science Review, δεν είναι πραγματικό φαινόμενο. Από το 2006 μέχρι σήμερα έχουν γίνει πολυάριθμες μελέτες που εξέτασαν αν ο ισχυρισμός για αλλεργία στην ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, που πρακτικά αυτός είναι ο ισχυρισμός, ευσταθεί, και καμία σοβαρή μελέτη με μεγάλο δείγμα και κατάλληλο πρωτόκολλο δεν επιβεβαίωσε το φαινόμενο. Συγκεκριμένα σε σειρά μελετών που έγιναν τυφλές δοκιμές, δηλαδή μελέτες όπου οι συμμετέχοντες βρίσκονταν σε κοντινή απόσταση από πηγή εκπομπής ραδιοκυμάτων χωρίς να το ξέρουν, δεν σημειώθηκαν τα αναφερόμενα συμπτώματα. Συμπληρωματικά με τη σχετική βιβλιογραφία, φορείς όπως ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχουν αναφέρει επίσημα ότι η υπερευαισθησία στην ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία δεν είναι πραγματικό φαινόμενο ή ιατρική διάγνωση, ενώ ο Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων των ΗΠΑ και η Αρχή Προτύπων Διαφήμισης του Ηνωμένου Βασιλείου έχουν εκδώσει σχετικές ανακοινώσεις για συσκευές οι οποίες υποτίθεται ότι προστατεύουν από την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Γιατί θα ήταν περίεργο να μην υπάρχει ψευδοεπιστήμη χωρίς συνοδευόμενη βιομηχανία εκμετάλλευσης φόβου για κερδοφορία απατεώνων. Εν ολίγης, το φαινόμενο που επιστρατεύουν οι ερευνητές από τα Lidl στην εν λόγω μελέτη είναι μια ξεκάθαρη ψευδοεπιστήμη και η μελέτη στο σύνολό της δεν έχει την παραμικρή αξιοπιστία. Το θέμα επίδρασης μη ιονίζουσας ακτινοβολίας σε συγκεκριμένες παραμέτρους υγείας ερευνάται ακόμα, αλλά τα στοιχεία για το αν κινδυνεύουμε από σοβαρές επιπτώσεις λόγω κοντινής απόστασης σε συσκευές επικοινωνίας, ρούτερ και κεραίες επικοινωνίας, όπως για παράδειγμα ανάπτυξη καρκίνου ή νευρολογικών διαταραχών, έχει εξεταστεί εκτενώς και δεν υπάρχουν σαφή στοιχεία που να υποστηρίζουν αυτή τη θέση. Τέλος πάντων, και μετά από όλη αυτή την παράνοια, λέω να περάσουμε και σε ένα επιστημονικό νέο τουλάχιστον για να καθαρίσουμε τη γεύση της ψευδοεπιστήμης από το στόμα πριν κλείσει το επεισόδιο. Πήρα λίγο περισσότερο χρόνο για τις καταρρήψεις σε αυτό το επεισόδιο, αλλά δυστυχώς, όπως καταλαβαίνετε, υπήρχε αρκετό υλικό. Αυτό το θέμα λοιπόν μου τράβηξε άμεσα την προσοχή, γιατί ξέρω ελάχιστα για την φυσιολογία αυτών των ζώων και το σημείο που εξετάστηκε ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ξέρω ότι οι περισσότεροι έχουμε κακές εμπειρίες με μέδουσες από τα καλοκαιρινά μας μπάνια, αλλά η αλήθεια είναι ότι πρόκειται για εντυπωσιακά πλάσματα. Ενδεικτικά θα αναφέρω ότι το είδος μέδουσας Torritopsis nutricula είναι ένα από τα ζώα που ξέρουμε πως κατ' ουσίαν είναι αθάνατο, καθώς όταν φτάνει κοντά στο θάνατο επιστρέφει σε νεογνική ηλικία, επαναλαμβάνοντας τον κύκλο ζωής της από την αρχή. Αυτό από μόνο του είναι αντικείμενο για μελλοντικό βίντεο, επομένως ας μείνουμε στο θέμα που επέλεξα να συζητήσουμε. Μια νέα μελέτη λοιπόν εξέτασε ένα συγκεκριμένο είδος μέδουσας, της Tripedalea cystophora, οι οποίες εντοπίζονται σε λίμνες της Καραϊβικής και συγκεκριμένα εξέτασε τον τρόπο με τον οποίο προσαρμόζονται στις μεταβαλλόμενες συνθήκες του περιβάλλοντός τους. Για όσους δεν το γνωρίζετε, οι μέδουσες, παρότι έχουν όργανα για να λαμβάνουν οπτικά ερεθίσματα και νευρικό σύστημα για επεξεργασία αυτών των ερεθισμάτων, δεν έχουν εγκέφαλο. Επομένως, ένα εύλογο ερώτημα είναι πώς αποθηκεύουν μνήμες που θα τις βοηθήσουν να επιβιώσουν και φυσικά πώς αποκτούν εμπειρία για να μπορούν να προσαρμοστούν στο περιβάλλον τους. Η απάντηση είναι ότι δεν έχουν μνήμη, αλλά στηρίζονται σε ενστικτώδεις αντιδράσεις για να μπορέσουν να αναγνωρίσουν κινδύνους, θυράματα και εμπόδια, καθώς και για να ζευγαρώνουν. Ένα σημαντικό σημείο, ωστόσο, το οποίο εξετάσει η μελέτη για την οποία συζητάμε, είναι πως από ό,τι φαίνεται, ενώ αυτές οι μέδουσες δεν έχουν εγκέφαλο, έχουν ένα μηχανισμό για να μαθαίνουν μέσα από την εμπειρία τους.
Αυτές οι μέδουσες λοιπόν ζουν κοντά σε λίμνες με δέντρα, οι ρίζες των οποίων βρίσκονται εντός του νερού. Για να τραφούν, περιηγούνται ανάμεσα από τις ρίζες για να εντοπίζουν τα θυράματά τους, τα κρυστόφορα, και πρέπει να ελίσσονται ανάμεσα από τις ρίζες για να μην τραυματιστούν όταν πέφτουν πάνω τους. Οι ερευνητές προσπάθησαν να ελέγξουν αν αυτές οι μέδουσες μπορούν να μάθουν να προσαρμόζουν τους ελιγμούς τους με βάση προηγούμενες εμπειρίες. Οπότε τις έβαλαν σε ένα κυκλικό δοχείο και τους έδιναν διαφορετικά οπτικά ερεθίσματα. Τα αποτελέσματα έδειξαν πως όταν οι μέδουσες αυτές έρχονταν σε επαφή με αντικείμενα χαμηλής αντίθεσης, για παράδειγμα απαλές γκρι γραμμές σε λευκό φόντο, έπεφταν αρχικά πάνω στον τοίχο με μεγάλη συχνότητα. Μετά από συνεχόμενες δοκιμές όμως, μάθαιναν ότι πρέπει να μείνουν μακριά από τον τοίχο και να ελίσσονται για να τον αποφύγουν. Αντίθετα, σε εμπόδια με υψηλή αντίθεση, δηλαδή μαύρες γραμμές πάνω σε λευκό φόντο, τα απέφευγαν επιτυχημένα σε κάθε προσπάθεια, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις δεν έδειξαν σημεία μάθησης. Μάλιστα, πέρα από την παρατήρηση της αντίδρασης των μεδουσών στην κίνηση μετεμποδίων, οι ερευνητές είδαν πώς αντιδρούν τα αισθητήρια όργανά τους όταν έρχονταν σε επαφή με διαφορετικά οπτικά ερεθίσματα. Και αυτές οι αντιδράσεις επιβεβαίωσαν ότι με συνεχόμενη έκθεση, αυτές οι μέδουσες φαίνεται πως μάθαιναν να αντιμετωπίζουν με τον ίδιο τρόπο τα αντικείμενα με μικρή αντίθεση, δείχνοντας πρακτικά ικανότητα μάθησης. Οι ερευνητές ανέφεραν ότι σκοπεύουν να πραγματοποιήσουν και περισσότερα πειράματα για να πάρουν πιο ολοκληρωμένη εικόνα για τον τρόπο που γίνεται η αποθήκευση αυτών των εμπειριών και για να καταλάβουν πώς λειτουργεί η διαδικασία μάθησης που επιστρατεύουν αυτές οι μέδουσες. Κάπου εδώ λοιπόν λέω να κλείσουμε και το επεισόδιο. Το ξέρω ότι συνήθως βλέπουμε θέματα που άπτονται ιατρικών εξελίξεων, αλλά δεδομένου του χρόνου που έμεινε, ήθελα να δούμε ένα θέμα που έχει περισσότερο ερευνητικό ενδιαφέρον και δείχνει πόσο μεγάλη ποικιλία υπάρχει στο ζωικό βασίλειο και πόσα έχουμε ακόμα να μάθουμε για τη ζωή στον πλανήτη μας. Ειλικρινά, το μόνο που μπορώ να ευχηθώ είναι η επιστημονική περιέργεια και το εύρος των επιστημονικών ανακαλύψεων να μεγαλώνει με ταυτόχρονη συρρίκνωση ψευδοεπιστημονικών σκουπιδιών όπως αυτά που είδαμε στο σημερινό επεισόδιο. Αλλά θα προσπαθήσω να μετριάσω τις προσδοκίες μου, γιατί όταν ξεκινήσω να ετοιμάζω το επόμενο σενάριο θα επανέλθω πάλι απότομα στην πραγματικότητα. Μέχρι τότε λοιπόν, εύχομαι να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.